Αντιλαμβάνεστε ότι ο ένας ημιτελικός έμεινε με έναν παλαιστή. Αλλά εμεριμνήσαμε και νομίζω περισσότερα για τούτο να μας πει ο μάνατζερ που ήταν στο Dawn of the Absolute για τον Χασάπη και ιδιοκτήτης του ΣΜΑΚ, από που προέρχεται ο τεράστιος αυτός πρωταθλητής, Πέτρος Πολυχρονίδης, ο οποίος μας έστειλε ένα μήνυμα. Φίλες και φίλοι του ACW, γεια σας από την Αθήνα. Δεν θα ήθελα να επικοινωνούμε για τέτοιους λόγους, αλλά με αναγκάζουν οι περιστάσεις. Όλο αυτό που έγινε τις προάλλες με την επίθεση στο Χασάπη είναι μια ντροπή πραγματικά για το χώρο μας. Μια ντροπή. Γι' αυτό και έχει συσταθεί, πάντα σε συνεννόηση με τον Φρίξο Μασούρα, μια ειδική επιτροπή που θα ερευνήσει το θέμα και εδώ στην Ελλάδα αλλά και στην Κύπρο, και οι υπέτειοι να είστε σίγουροι ότι θα τιμωρηθούν. Πριν κλείσω, να πω και ένα άλλο πράγμα ακόμη. Μπορεί κάποιοι να κανόνισαν να τραυματιστεί ο Χασάπης. Ο Κέλ όμως δεν θα προκριθεί χωρίς αγώνα στην επόμενη φάση. Έχουμε βρει τον άνθρωπο που θα τον αντικαταστήσει στο Χασάπη, ο οποίος απόψε βρίσκεται εκεί, στο Σατυρικό Θέατρο. Και δεν θα αποκαλύψουμε το όνομά του, γιατί μπορεί να γίνει καμία τυχαία συνάντηση και καμία τυχαία επίθεση.